άμεση αναμονή ανακοινώθηκε επίσημα ο δεύτερος πανελλήνιος γραπτός διαγωνισμός του ΑΣΕΠ 2025. Από τις 29 Απριλίου έως και τις 14 Μαΐου θα υποβάλλονται οι αιτήσεις για χιλιάδες μόνιμες θέσεις διοικητικών καθηκόντων σε όλους τους φορείς του Δημοσίου, στους ΟΤΑ και στα Υπουργεία. Αυτό εδώ το χαρτί είναι ο διορισμός μου και ήρθε γιατί ήξερα ακριβώς τι να διαβάσω, πώς να προετοιμαστώ και τι να αποφύγω. Δεν αρκεί απλά να περάσεις, χρειάζεται να γράψεις μια υψηλή βαθμολογία για να κλειδώσεις το διορισμό σου. Στο www.exektasisedu.gr μπορούμε να σε βοηθήσουμε να προετοιμαστείς. Γνωρίζουμε το μονοπάτι γιατί το έχουμε περπατήσει και οι ίδιοι. Εσύ θα ρισκάρεις να διαβάσεις μόνος σου ή να έρθεις στην ομάδα που μπορεί να σε βοηθήσει να πετύχεις. Πάτησε λοιπόν το κουμπί κάτω από αυτό το βίντεο για να λάβεις δωρεάν εκπαιδευτικό υλικό και παλαιότερα θέματα των εξετάσεων. Ξεκίνα τώρα.